Συγγνώμη για Catmon K. Τι είπα αυτή Catmon K, τώρα πήρα χαμπάρι ότι ακόμα και το όνομά τη είναι αντιγραφή από άλλη YouTuber. Είναι ένα σκουπίδι που απλά αντιγράφει ξένους YouTuber, όπως και ο γκόμενος ο του Jay, και κάνει καριέρα. Όλα τα βιντεάκια της που είναι 10 μαλακίες που κάνουν γκόμενες, 10 κλανιές, τι δεν αρέσει στους άντρες, τι αρέσει γκόμενες και τέτοια, είναι όλα αντιγραφές από ξένα βιντεάκια. Τα έχει αντιγράψει 100%. Κάνει κάτι vlog, ό,τι να είναι. Βάζει το μάλι της μπλε, δεν ξέρω, και της λέει ο άλλος ο βλάκας του Jay, μου αρέσει το μάλι σου. Είσαι πολύ σεξι έτσι. Άρε του Jay γαμίκουλα. Δεν σου σηκώνεται η πουτσα μαλάκα με 10 πουσα πεθαίνεις. Τι κι άρα πεθάνεις στον ύπνο σου. 20 χρόνων και είσαι πεθαμένος. Γάμο το μυαλό σας γάμο. Δεν έμπαινα κάτω εκεί. Είναι τέτοιο. Κλαδάρι. Δεν είναι καθόλου γυμνασμένο. Φοράει μόνο κολλάν και τέτοια και είναι αγύμναστη. Το χειρότερο είναι γκόμενας. Και η φάτσα στο πρωί, άμα ξυπνήσει και έρθει να σφυλίσει, μαλάκα μπορεί να πας να κοπεί καρδιάς. Δεν ξέρω, πρέπει να έχεις κλείνει κάτι αλλιώς την πάλι τη